Αυτά τα μαύρα μάτια που είναι σαν ελές. Μπράβο! Μπράβο παλικάρι μου! Μπράβο! Πάρτε εσύ! Έλα εδώ! Μπράβο! Εδώ, πού είναι, εδώ, εδώ! Εδώ, εδώ, εδώ! Έλα εδώ, έλα εδώ! Έλα εδώ! Γύρμα! Έλα εδώ κουπέλα εσύ! Εδώ, πού είναι, εδώ, εδώ! Άντε μόνο μέσα, εδώ, εδώ! Πού είναι η Μάξ? Πού είναι? Πάρ' την εσύ! Πάρ' την! Μπράβο, έλα, έλα εδώ, έλα εδώ! Έλα εδώ! Μπράβο το κορίτσι μου, τη βρήκε, μπράβο! Έλα Μάξ εσύ! Μπράβο! Ωραία πικατσάρα! Ωραία! Μπράβο Μάξ, μπράβο αγόρι μου! Γλυκά είναι τα μάτια που με κοιτάζουνε κι όλο για μένα βλέπω πως κουβέντιαζουνε. Μπράβο το αγόρι μου, μπράβο, μπράβο, μπράβο! Μπράβο παλικάρι! Εδώ, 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 εδώ! Να δω μέσα! Πάτε εσύ! Πού έπεσε? Μαγερωμένο με έχεις πληγή δεν φαίνεται κι άλλος από τεσσένα. Πού είναι? Πού είναι? Πού είναι η Ερμά? Εδώ βρε, εδώ βρε, εδώ. Εδώ, εδώ. Εδώ, εδώ, εδώ. Πάρ' την εσύ, πάρ' την, πάρ' την. Πού είναι, πού είναι? Έλα Ερμά, πάρ' την Ερμά. Πάρ' την κουπέλα μου εσύ. Πού είναι μωρέ? Πού είναι η κουπέλα μου? Έλα μάτσι. Πάρ' την, πάρ' την. Έλα, έλα Ήρμα, Ήρμα, μπράβο, μπράβο, μπράβο κουπέλα μου, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Μπράβο Ήρμα μου, μπράβο κουπέλα μου. Μπράβο το κορίτσι μου το καλό, μπράβο, μπράβο. Μπράβο το κοριτσάκι μου. Ωραία πικατσάρες. Μπράβο. Μπράβο. Μπράβο κουπέλα μου. Πικατσάρες. Έλα, έλα, έλα Μάξ, δικιά σας. Δικιά σας, δικιά σας. Ωραία, μπράβο, μπράβο. Μπράβο, μπράβο.